Χρειάζεται να διερευνηθούν οι όροι και τα κριτήρια με τα οποία διανεμήθηκαν εκατομμύρια δημόσιου χρήματος στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και αν ο τρόπος με τον οποίο έγινε δημιούργησε ευνοϊκές συνθήκες ή ευνοϊκότερες για να ενισχυθεί ο έλεγχος και η χειραγώγηση της κοινής γνώμης, φυσικά και χρειάζεται. Ιδίως όταν αυτό έγινε εν μέσω πανδημίας, την ώρα που η κυβέρνηση δήλωνε ότι δεν υπάρχουν ανεξάντλητοι πόροι και λεφτόδεντρα για να ενισχυθεί ουσιαστικά το δημόσιο σύστημα υγείας, για τις απαραίτητες προσλήψεις εκπαιδευτικού προσωπικού, ώστε να λειτουργούν με ασφάλεια τα σχολεία για να στηριχθούν ουσιαστικά όλοι αυτοί που πραγματικά το είχαν ανάγκη τη διάρκεια της πανδημίας. Γι' αυτό και το ΚΚΕ, από την πρώτη στιγμή που τέθηκε το θέμα διερεύνησης της υπόθεσης της λίστας Πέτσα και της εταιρείας δημοσκοπήσεων, Opinion Poll, συμφώνησε με την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής. Κρατώντας βέβαια μικρό καλάθι για την αποτελεσματικότητα του εγχειρήματος, αφού η συσσωρευμένη πείρα από ανάλογες επιτροπές δεν αφήνει περιθώρια προσδοκιών ούτε στον πλέον αφελή. Ωστόσο, αναδείξαμε παράλληλα ότι μια τέτοια εξεταστική επιτροπή, με ό,τι περιθώρια υπάρχουν εν πάση περιπτώσει, οφείλει να διερευνήσει συνολικά με τι όρους έγιναν τέτοιες κρατικές διαφημιστικές καμπάνιες, τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία της σκληρής λιτότητας και της κρίσης, βάζοντας στο κάδρο τις διαχρονικές ευθύνες των κυβερνήσεων για το πώς μοίρασαν τα χρήματα του ελληνικού λαού. Και αυτό δεν ήταν μια όψιμη και ευκαιριακή τοποθέτηση, τώρα που ήρθε το μετά για να λογαριαστούμε. Είναι συνεπής στάση για την οποία με τροπολογία ζητήσαμε νομοθετική ρύθμιση 1,5 χρόνο πριν. Τροπολογία βέβαια που απορρίφθηκε πανηγυρικά από την κυβέρνηση, αλλά δεν βρήκε υποστήριξη ούτε από οποιοδήποτε άλλο κόμμα που ομνύει σήμερα στην διαφάνεια. Αλήθεια, κύριοι της κυβέρνησης, αποχώρησε και ο κύριος Γεραπετρίτης, που σήκωνε μοναχικά το βάρος της κυβέρνησης μέχρι τώρα. Τώρα λοιπόν που σηκώνεται με ευθυξία δήθεν το Γάντι και ζητάτε τη διερεύνηση του αντικειμένου της Επιτροπής και στα πεπραγμένα του ΣΥΡΙΖΑ. Ακούμε εδώ ύμνους από το πρωί από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί λοιπόν δεν κάνατε δεκτή την τροπολογία μας που προέβλεπε δημοσίευση όλων των στοιχείων για τις κρατικές διαφημίσεις που έγιναν σε βάθος δεκαετίας, με ποινικές μάλιστα ευθύνες και υποχρέωση επιστροφής των χρημάτων σε περίπτωση παράτυπης διαδικασίας. Για να βγει και τελικά κάτι από την όλη ιστορία εκτός από τον Άρτο και τα θεάματα. Αλήθεια, κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί κατάπιατε τη γλώσσα σας τότε και δεν υποστηρίξατε την τροπολογία που προέβλεπε τη θέσπιση και συνολικά κανόνων διαφάνειας για τους όρους και τα κριτήρια με τα οποία θα πρέπει να γίνονται οι διαφημιστικές καμπάνες για λογαριασμό του ευρύτερου δημόσιου τομέα? Για να μην επαναληφθούν και σε άλλες επώνυμες λίστες τα εφάνταστα ομολογουμένως φαινόμενα των site και μέσων ενημέρωσης που φύτρωσαν εν μία νυχτή ή νεκραναστήθηκαν για λίγο εν όψη της κρατικής χρηματοδότησης. Κριτήρια βέβαια που μέχρι σήμερα κρατάει επτασφράγιστο μυστικό η εύθυκτη κατά τα άλλα Νέα Δημοκρατία. Κυρίως, γιατί δεν δεχτήκατε ούτε εσείς κύριοι της κυβέρνησης, ούτε όμως και οποιοδήποτε από τα άλλα κόμματα, το αυτονόητο κατά τη γνώμη μας και κύριο ζήτημα που έθετε η τροπολογία. Τα μηνύματα που αφορούν την προστασία της δημόσιας υγείας, την προστασία από σοβαρό κίνδυνο, απειλή, όπως είναι μια πανδημία, και την ενημέρωση του ελληνικού λαού να μην μεταδίδονται με όρους διαφημιστικής καμπάνιας, να μεταδίδονται υποχρεωτικά και δωρεάν. Και αυτό να αφορά όλα τα μέσα βέβαια. Γιατί πώς να το κάνουμε? Αποτελεί τουλάχιστον απάνθρωπο κινησμό, την ώρα που χιλιάδες άνθρωποι πεθαίνουν και πολύ περισσότεροι κινδυνεύουν, να πρέπει να πληρώσουν κιόλας για να τους πει το κράτος πώς θα προστατευτούν. Αφού δεν παίρνετε οποιοδήποτε άλλο μέτρο προστασίας της δημόσιας υγείας όπως οφείλετε, τουλάχιστον ας ήταν δωρεάν η ενημέρωση για τα μέτρα αυτοπροστασίας. Θα είχατε και ένα επιπλέον επιχείρημα στο αφήγημα της ατομικής ευθύνης. Αυτά λοιπόν τα ελάχιστα και αυτονόητα μέτρα, αν θέλουμε στοιχειωδώς να μιλάμε για συνθήκες διαφάνειας, που προφανώς δεν εξασφαλίζονται μόνο με νομοθετικές ρυθμίσεις, τα απορρίψατε και η μεν και η δε. Και τώρα παίρνετε θέση για κονταροχτυπήματα και τηλεμαχίες για να τροφοδοτείτε και από άλλο δρόμο τον αποπροσανατολισμό.
Να λοιπόν, γιατί το ενδιαφέρον σας για διαφάνεια είναι υποκριτικό και πάντως περιορισμένης εμβέλειας. Γιατί όλοι σας χρειάζεστε ένα μηχανισμό χειραγώγησης και μακιγιαρίσματος της αντιλαϊκής πολιτικής όταν έρχεται η δική σας σειρά στην κυβερνητική εξουσία. Γι' αυτό και παίζετε για χρόνια σε επανάληψη το σύριαλ του ελέγχου των μέσων μαζικής ενημέρωσης, αλλά και τα γνωστά παρατράγουδα των αμφίβολων αποτελεσμάτων των δημοσκοπήσεων. Και εδώ που τα λέμε, γιατί δεν μπορούν δημοσκοπικές έρευνες για θέματα τουλάχιστον δημόσιου ενδιαφέροντος να πραγματοποιούνται από τα δημόσια πανεπιστήμια, από δημόσιους φορείς που εξασφαλίζουν κατά τεκμήριο μεγαλύτερη αμεροληψία σε σχέση με ιδιωτικών συμφερόντων δημοσκοπικές εταιρείες. Γνωρίζουμε βέβαια ότι η αρχή του νήματος στα ζητήματα της διαπλοκής βρίσκεται πολύ πιο βαθιά, στο κουβάρι των άρρηκτων δεσμών του αστικού κράτους με τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα, με τα γνωστά μεγάλα πορτοφόλια, στα χέρια των οποίων βρίσκονται και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι επομένως κάτι παραπάνω από αυτονόητο ότι αυτά θα τα αξιοποιούν για να προβάλλουν την πολιτική που εξυπηρετεί τα δικά τους επιχειρηματικά συμφέροντα και βέβαια συμπλέει συνήθως με αυτά της εκάστοτε κυβερνητικής πολιτικής. Αυτό θα μπαίνει αντικειμενικά τροχοπέδι και στην πραγματική ενημέρωση, αλλά ακόμα και στην ίδια την ψυχαγωγία του λαού. Ως ΚΚΕ λοιπόν δίνουμε τη μάχη όχι μόνο της πραγματικής ενημέρωσης, αλλά και της ίδιας της αφύπνισης του λαού, απέναντι σε όλα αυτά που επιχειρούν να τον ναρκώσουν, ώσπου να γίνει ο ίδιος πρωταγωνιστής στη ζωή που θέλει και αξίζει να έχει. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.